Γεια σας. Το γράψιμο είναι μέρος της δουλειάς μου. Είμαι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και έχω τη χαρά να γράφω για τους φοιτητές μου. Και προσπαθώ να μεταφέρω αυτή τη χαρά και στα δύσκολα επιστημονικά βιβλία, για να γίνεται το ταξίδι της γνώσης συναρπαστικό για όλους. Στα βιβλία μου προσπαθώ να διηγούμε ιστορίες μέσα από ένα παραμύθι. Αυτό είναι και το πνεύμα του πρόσφατου βιβλίου «Ατέριες ιστορίες από το Μουντιάλ της Ρωσίας». Εκδόθηκε από τις εκδόσεις Επίκεντρο στη Θεσσαλονίκη. Ο λόγος και η γλώσσα του ποδοσφαίρου είναι εδώ, για να διηγηθούμε ιστορίες για την πολιτική, για τις διεθνείς σχέσεις, για τη διπλωματία, για την ίδια τη ζωή. Και το ταξίδι ήταν συναρπαστικό. Παρακολουθήσαμε όλους τους αγώνες. Η ιδιαιτερότητα του βιβλίου είναι ότι γράφηκε το μισό κατά τη διάρκεια του Μουντιάλ. Τα κείμενα ανέβαιναν στη σελίδα μας που έχουμε με τον συνάδελφο Δημήτρη Ακριβούλη στο Facebook, Politics First. Και για το κάθε μάτς υπάρχει ένα ιδιαίτερο κείμενο. Από τα πιο απίθανα μέρη. Από τα Ευαγγέλια μέχρι τα κόμιξ. Από τις αρχαίες τραγωδίες και τον Όμηρο μέχρι το Σέξπιρ. Από τον Μητροπάνο και τον Βαμβακούλα μέχρι τον Τέρι Χρυσό. Από τα μυρολόγια, από τους Δασδέκους, από συνταγές μαγειρικής, από διαφημίσεις. Από τον Ανδρέα Παπανδρέου μέχρι τους απαράδεκτους, μέχρι τους μεγάλους βιομήχανους και τους στρατιλάτες. Όλοι και όλα γίνονται ένα, γίνονται μία μπάλα που τους ενώνει. Αυτή είναι η δύναμη του ποδοσφαίρου. Να ενώνει ατέριαστα πράγματα, να διηγείται ατέριαστες ιστορίες. Και για να παραφράσουμε τον Ζακ Βρεβέ, το ποδόσφαιρο είναι το πιο όμορφο ψευδόνυμο για τη ζωή.